Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Φρουλής Αλέξιος. Το θέμα της διπλωματικής μου εργασίας είναι ανάπτυξη έξυπνης συσκευής, ακολούθηση και αγωγή παιδικού άστματος. Ο σκοπός της διπλωματικής μου εργασίας ήταν η εξέλιξη μια ήδη υπάρχουσας συσκευής στο εμπορίο που θα δούμε και πιο παρακάτω, το αεροθαλάμου του Spacer. Η δομή της παρουσίασης είναι η εξής. Αρχικά να δούμε λίγα πράγματα για την δραστηριότητα του άστματος. Βέβαια δεν θα αναφέρω πολλά καθώς θα έχει τα περισσότερα ισμήνη. Τους τρόπους αγωγής. Θα μιλήσουμε για τον μικροεπεξεργαστή που χρησιμοποίησα για την υλοποίηση της συσκευής του Arduino. Οι πρόσθετες λειτουργίες που πρόσθεσα είναι η αναγνώριση φαρμάκου, μέτρηση δόσεων, η ασύρματη αποστολή σε Android tablet που το φέρει, η αποθήκευση των δεδομένων στο tablet, η αξιοποίηση των αποτελεσμάτων, ο οποίος γίνεται μέσω της εφαρμογής της Esminis που μας έδειξε πριν και κάποια συμπεράσματα. Όλοι ξέρουμε τι είναι το άστημα, κάποια χαρακτηριστικά του είναι η δύσπνοια, ο ξηρός βήχας και το σφύριγμα στο στήθος που ακούγεται στους ασθενείς. Ο τρόπος αγωγής περιορίζεται σε εισπνεώμενα φάρμακα, όπως είναι αυτά που βλέπουμε στη διαφάνεια, εδώ και μαζί μου. Αυτό που πρέπει να συγκρατήσουμε είναι ότι το φάρμακο είναι σε μορφή σκόνης μέσα στην αμπούλα, η οποία μπαίνει μέσα σε ένα πλαστικό κάλυμα. Και αυτό που μας νοιάζει είναι ότι κάθε φάρμακο έχει το δικό του χρώμα στο κάλυμα. Οπότε εγώ, αν αναγνώριζα το χρώμα του κάλυματος, θα ήξερα και ποιο φάρμακο είναι. Ο χρήστης πατά έτσι, τώρα θα έχει τελειώσει λίγο. Και βγαίνει σκόνη σε μορφή το φάρμακο. Τα παιδιά, για λόγους ασφαλείας και πιστοποίησης αγωγής, χρησιμοποιούν αυτή τη συσκευή, η οποία ονομάζεται αεροθάλαμος ή Spacer στα αγγλικά. Αυτή είναι για πολύ μικρά παιδιά. Εδώ βάζει το παιδί το στόμα του, κάποιος μεγαλύτερος του βάζει το φάρμακο, τοποθετεί στο στόμα του τη μάσκα, πιέζει για να βγει το φάρμακο και ολοκληρώνει τη διαδικασία της αγωγής. Τώρα περάσουμε και σε αυτά που μας ενδιαφέρουν πιο πολύ. Είναι οι πρόσθετες λειτουργίες που προσάρμοσαν η αναγνώριση φαρμάκου, όπως είπαμε, ο υπολογισμός δόσεων, η ασύρματη επιστολή και αποθήκευση των δεδομένων. Αρχικά θα πούμε για το Arduino που είναι ο εγκέφαλος της συσκευής, ότι είναι μια ερευνητική πλακέτα. Μας προσφέρει πάρα πολλές εξόδους και πολλές δυνατότητες. Εγώ ενδεικτικά να πω, δίπλα βλέπουμε το σχεδιάγραμμα των εξόδων του Arduino. Αυτό είναι το Arduino λοιπόν, που χρησιμοποίησα. Ενδεικτικά να πούμε ότι προσφέρει τροφοδοσίες στα 5 και στα 3,3 V. Έχει ποικίλες εξόδους αναλογικές είτε και ψηφιακές, ό,τι χρειάζεται ο καθένας. Και το πιο σημαντικό που θα δούμε και μετά είναι ότι μας προσφέρει μια σηριακή έξοδο και μια σηριακή είσοδο, τα οποία είναι τα pins, τα αρχή δεν ξέρω αν φαίνεται, το transmit και το receive key, είσοδος-έξοδος. Λίγα πράγματα για τον κώδικα του Arduino και τη δομή του. Μπορούμε να το χωρίσουμε σε δύο μέρη. Αρχικά είναι η ρουτίνα setup, όπου γίνονται όλες οι αρχικοποίησεις των μεταβλητών και γίνονται όλες οι αρχικοποίησεις των τρόπων επικοινωνιών που θα έχει το σύστημά μας. Για παράδειγμα, εγώ, ένας τρόπος επικοινωνιών που είχα στη διπλωματική μου εργασία ήταν το υπολογιστή με το Arduino μέσω USB καλωδίου και αργότερα το Android με Bluetooth, όπως θα δούμε, με το Arduino. Το κύριο μέρος του κώδικα βρίσκεται στη ρουτίνα loop, η οποία ρουτίνα loop τρέχει συνέχεια, δεν σταματάει ποτέ να τρέχει. Ο μόνος τρόπος για να σταματήσει να εκτελείται είναι να διακόψουμε την τροφοδοσία στο σύστημα και μια σημαντική συνάρτηση που πρέπει πάντα να υπάρχει σε ένα πρόγραμμα Arduino είναι η συνάρτηση delay, η οποία ορίζει το χρονικό διάστημα καθυστέρησης ανάμεσα σε δύο διαδοχικά loop. Βέβαια, μπορεί κάποιος για τη δικιά του ευκολία να μεταφράσει διαφορετικά αυτή τη συνάρτηση, όπως το κάνω εγώ συνέχεια και θα το δούμε. Αναγνώριση φαρμάκου. Όπως είπα, αναγνώρισα το χρώμα του πλαστικού. Το έκανα με αισθητήρα φωτός, έτσι ονομάζεται, είναι ο συγκεκριμένος που βλέπουμε. Αυτό είναι ο αισθητήρας. Τον αισθητήρα μου για να τον προσαρμόσω στο Arduino και να το χρησιμοποιήσω κατάλληλα για να βγάλω την έξοδό του, που αυτό με ενδιέφερε, η οποία μέσω του κατάλληλου λογισμικού ήταν μια RGB έξοδος, έπρεπε κάποιος να δημιουργήσει μια πλακέτα με τα κατάλληλα ηλεκτρονικά στοιχεία και να μπορέσω εγώ να την ενώσω στο Arduino. Πλακέτα του εμπορίου είναι αυτή, η οποία έχει προσαρμόσει το συγκεκριμένο τσιπάκι. Να πω ότι έχει τροφοδοσία 5 V, οικείωση. Για κάθε βασικό χρώμα, κόκκινο, πράσινο, μπλε, είναι τα τρία βασικά χρώματα. Έχει για
την ψηφιακή κωδικοποίηση του bit 0 και του bit 1 έχει ένα pin για κάθε ένα από τα bit, οπότε συνολικά 6, και για την έξοδο, η οποία είναι αναλογική, έχουμε τις τρεις εξόδους για το κόκκινο, το πράσινο και το μπλε. Το πιο σημαντικό από όλα είναι το LED που γράφει, το οποίο θα το δούμε εδώ καλύτερα. Τι είναι αυτό το LED, θα σας το δείξω κιόλας. Καταρχήν να πω ότι εφόσον το αισθητήρας φωτός, σημαίνει ότι επηρεάζεται από το φως, είτε είναι αυτό το κινητό είτε είναι φυσικό. Έτσι, εγώ παρατήρησα από διάφορες δοκιμές ότι αν βρισκόμουν σε συνθήκη διαφορετικού φωτισμού, δηλαδή εδώ πέρα αν έκλεινα τα φώτα και έβαζα το ίδιο φάρμακο να αναγνωρίζει, έβαζα διαφορετικές εξόδους. Και όταν τα άνοιγα τα φώτα ήμουν έξω, πάλι διαφορετικές και είχαμε πρόβλημα. Εγώ επέλεξα μέσω του κώδικα που έγραψα να έχω πάντα αυτό το white LED που βλέπετε στη θέση 6. Επέλεξα να το έχω πάντα ανοιχτό, έτσι ώστε να με διευκολύνει, καθώς, όπως θα δείτε, πιστεύω θα φαίνεται, είναι αυτό το λαμπάκι, το οποίο είναι πολύ φωτεινό και μου προσφέρει μια συνθήκη φωτισμού σε πολύ μεγάλο ποσοστό ίδια. Οπότε τώρα εγώ είτε κλείσουμε τα φώτα είτε βγούμε έξω, αυτό το φωτάκι μου δημιουργεί μια συνθήκη φωτισμού που μου προσφέρει σε πολύ μεγάλο ποσοστό, όχι 100% όπως θα πούμε στο κώδικα, επιτυχία. Δίπλα βλέπουμε πώς το συνέδεσα με το Arduino. Όπως είπα, δεν έχει απόλυτη επιτυχία αναγνώρισης του χρώματος. Έτσι έπρεπε να δημιουργήσω κάποια όρια. Αυτά τα όρια έγιναν μέσω δοκιμών και είπα μέσα στο κωδικά μου ότι εφόσον έβαζα αυτό το φάρμακο το οποίο είναι το αερολίν, έπαιρνα κάποιες τιμές. Και έλεγα ότι αν το κόκκινο βρίσκεται ανάμεσα σε αυτές τις δύο τιμές, το πράσινο ανάμεσα σε άλλες δύο και το μπλε ανάμεσα σε άλλες δύο, τότε θέλω να μου πεις ότι είναι το αερολίν. Στο δεύτερο if, το εμβολευμένο, είναι μια συνθήκη ελέγχου, έτσι ώστε να μου πει κατά τη διάρκεια της αγωγής μία φορά ποιο είναι το φάρμακο. Γιατί όπως είπα, η συνάντηση loop τρέχει συνέχεια. Όλοι οι αισθητήρες δίνουν δεδομένα συνέχεια. Το Arduino υπολογίζει συνέχεια. Οπότε, φανταστείτε πόσο γρήγορα εκτελεί μία φορά τον κώδικα, σε ελάχιστα μιλισεκόντ, οπότε θα μου τύπωνε συνέχεια ποιο φάρμακο είναι εμένα, δεν είναι για αυτό. Εγώ ήθελα μία φορά να το πει. Για τον υπολογισμό των δόσεων χρησιμοποίησαμε την τεχνολογία υπερήθρων. Ενδεικτικά να πω ότι δεν τη βλέπουμε με γυμνό μάτι. Είναι έξω από το φάσμα της ανθρώπινης όρασης. Αρχικά η ιδέα που υπήρχε ήταν να έχουμε έναν πομπό υπέρ της ακτινοβολίας και ένα δέκτη, τους οποίους βλέπουμε εδώ. Αυτοί θα βρισκόντουσαν σε αντικριστή διάταξη και θα δημιουργούσαν μεταξύ τους μια υπέρυθρη ακτινοβολία. Έτσι, όταν περνούσε, διέκοπτε αυτή την ακτινοβολία η σκόνη, στο πρόγραμμα ένας μετρητής θα αυξανόταν και στο τέλος θα υπήρχε η δυνατότητα να μου πει πόσες δόσεις έκανε ο χρήστης. Δίπλα βλέπουμε μια πιο εξελιγμένη έκδοση του ίδιου πομποκυκλουδάκη που έχει επικάλυψη πλαστική. Το πρόβλημα με αυτές τις δύο περιπτώσεις ήταν ότι δεν μπορούσαν να αναγνωρίσουν τη σκόνη. Ενώ αναγνωρίζαν, ας πούμε, το δάχτυλό μου ή ένα στυλό ή μέχρι και κολόνια, προφανώς η πυκνότητα του φαρμάκου ήταν τόσο ασθενής και μικρή, η οποία δεν μπορούσαν να το αναγνωρίσουν. Έτσι, χωρίς να το περιμένω, χρησιμοποίησα αυτόν τον αισθητήρα, ο οποίος χρησιμοποιείται αποκλειστικά και μόνο από όσο έχω δει, για να μετράει η απόσταση εφοδίων. Έχει πάλι τεχνολογία, χρησιμοποιεί πάλι τεχνολογία υπερήθρων. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα δεν έχουμε κάποια χρηστή διάταξη. Έχουμε τον πομπό και τον δέκτη, είναι το δυο ματάκια αυτά, είναι λεντάκια στην ουσία. Ο πομπός εκπέμπει συνέχεια υπέρυθρη ακτινοβολία στο λογό του, ένα τρίγωνο φανταστούμε, και όποτε περνάει από πάνω ένα αντικείμενο, χτυπάει αυτή η ακτινοβολία και ο δέκτης συλλέγει τις ανακλάσεις. Έτσι, με το κατάλληλο λογισμικό που δίνει ο κατασκευαστής, μπορούμε να υπολογίσουμε την απόσταση. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό. Το μόνο που ήθελα να μου πει ότι κάτι πέρασε. Έτσι, μέσα από διάφορες δοκιμές, είδα ότι όταν ο λογός του πομπού ήταν ελεύθερος, δεν έβρισκε κάπου, δεν είχε κάποιο πόδιο, τότε οι τιμές που έπαιρνε ήταν πάντα σε τάση, μιλάω γύρω στο 250. Και όταν περνούσε το φάρμακο μπροστά, οι τιμές αυτές ανέβαιναν πάνω από το 400, γι' αυτό δημιούργησε αυτή τη συνθήκη. Και μετά από την πάυση μετράει τις δόσεις. Τώρα να πω λίγο παραπάνω για τη σημασία της delay που είπα και στην αρχή. Να πούμε ότι αν εγώ έβαζα αυτή τη 5 μιλισεκόντ, αν έβαζα 1000, δηλαδή ένα δευτερόλεπτο,
Είπαμε ότι το delay είναι η παύση ανάμεσα από δύο διαδοχικά loop. Αν σε αυτό το δευτερόλεπτο περνούσε το φάρμακο, και ενώ είχε περάσει φάρμακο, εφόσον το σύστημα θα ήταν σε στάση delay, σε στάση αναμονής ή καθυστέρησης, πείτε το όπως θέλετε, δεν θα αναγνώριζε το φάρμακο. Έτσι, εγώ έπρεπε να βρω αντίθετα, από την άλλη περίπτωση, αν έβαζα ένα πολύ μικρό delay, δηλαδή 1 millisecond, θα περνούσε το φάρμακο πάνω από την υπέρυθρη ακτινοβολία και θα το αναγνώριζε και 2 και 3 φορές. Πράγμα το οποίο δεν το ήθελα. Έτσι, έπρεπε να βρω μια συγκεκριμένη τιμή, η οποία θα μου εξασφάλιζε ότι θα μου αναγνώριζε το φάρμακο, αλλά δεν θα μου το αναγνώριζε και 2 φορές. Και αυτή η τιμή είναι περίπου στα 50 millisecond. Για την ασύρματη αποστολή των δεδομένων από το Arduino στο Android χρησιμοποίησα Bluetooth. Δεν θα πω πολλά πράγματα για το πρωτόκολλο του Bluetooth. Απλά να πούμε ότι σε κάθε δίκτυο υπάρχει τουλάχιστον ένας και μέχρι 7 κόμβοι υπηρέτες και ένας κύριος κόμβος. Ο κύριος κόμβος είναι αυτός που ξεκινάει τις συνδέσεις με τους κόμβους υπηρέτες και είναι αυτός που στέλνει δεδομένα. Οι κόμβοι υπηρέτες δεν κάνουν τίποτα. Είναι δούλοι στην ουσία και ακολουθούν ό,τι τους πει ο κύριος κόμβος. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, έτσι για να έχουμε και μια εικόνα, το Arduino με το σύστημα αισθητήρων υπολογίζει τα δεδομένα, μας δίνει τις εξόδους, τις οποίες τις παίρνει κατάλληλα το Bluetooth, το οποίο είναι ο κύριος κόμβος του δικτύου και το στέλνει στο tablet. Λοιπόν, χρησιμοποίησα το συγκεκριμένο module, το RN42, το οποίο πάλι, όπως είπαμε και πριν, έπρεπε να προσαρμοστεί σε μια πλακέτα, η οποία είναι αυτή, η Bluetooth Made Simple. Έχει τροφοδοσία 5V, τυχείωση OK. Έχει 2 pins που βλέπουμε εδώ, RTX και CTS. Αυτό αναφέρεται στο πρόβλημα του κρυφού σταθμού που έχουμε κάνει στα δίκτυα. Δεν θα πω τίποτα. Απλά να πω ότι ο κατασκευαστής πρότεινε αυτά τα 2 να είναι βραχικυκλωμένα, έτσι ώστε να έχουμε ένα στοιχείο διάρκεια στο δίκτυο. Το πιο σημαντικό κομμάτι είναι το RH και το TAF, είναι το receive H και το transmit H, τα οποία, όπως είπα, είναι η σηριακή έξοδη και είσοδη και στο Arduino. Οπότε έπρεπε το RH του Bluetooth, έτσι ώστε η επικοινωνία να είναι σωστή, να συνδεθεί με το TAF του Arduino και αντίστροφα το TAF του Bluetooth να συνδεθεί με το RH του Arduino. Εγώ όταν πήρα τον αισθητήρα, φυσικά δεν έκανα αυτό που ήθελα. Είχε τις εργοσταϊκές του ρυθμίσεις. Έτσι, έπρεπε να ρυθμίσω το Bluetooth μου στα δεδομένα του προβλήματος. Αρχικά, έπρεπε να αλλάξω το ρόλο που θα έχει στο δίκτυο. Έπρεπε να το κάνω ότι θα είναι ο κύριος κόμβος, καθώς είναι αυτός που στέλνει δεδομένα, δεν δέχεται τίποτα στέλνει. Μια άλλη αλλαγή που έπρεπε να κάνω, έπρεπε να βρω σε τι baud rate, δηλαδή το baud rate είναι σύμβολα είτε bit ανά δευτερόλεπτο που επικοινωνούν οι συσκευές μεταξύ τους. Έπρεπε να βρω σε τι baud rate τρέχει το tablet μου, έτσι ώστε να βάλω αυτό το baud rate στον κώδικα μου και στο τέλος να ρυθμίσω αντίστοιχα και το Bluetooth μου. Όλα αυτά που σας λέω προϋποθέταν πιο πριν αυτή τη σύνδεση με το Arduino και τη σύνδεση του Arduino στον υπολογιστή, έτσι ώστε μέσω του Bluetooth του υπολογιστή, που τα περισσότερα, όλα τα laptop έχουν, να αναγνωρίσω αρχικά το Bluetooth. Έτσι, στο περιβάλλον Windows δημιουργούμε μια θύρα για έναν εκτυπωτή, ακριβώς μια θύρα για το Bluetooth και μετά από διάφορα προγράμματα τερματικού, υπάρχουν πολλά, με τις κατάλληλες εντολές κάνουμε τις παραμετροποιήσεις μας. Η τελευταία παραμετροποίηση που είχα κάνει ήταν ότι εφόσον είπα ότι θα είναι κύριος κόμβος στο δίκτυο του Bluetooth, ήταν αυτό που έπρεπε να ανιχνεύσει το χώρο για κόμβους υπηρέτη και να αρχίσει τη σύνδεση. Έτσι, με τις κατάλληλες εντολές, έκανα ανίχνευση στον χώρο, βρήκα τη MAC διεύθυνση του συγκεκριμένου tablet, την αποθήκευσα μέσα στο Bluetooth, έχει μείνει, και πλέον είχε δημιουργηθεί το πρώτο στάδιο επικοινωνίας με Bluetooth. Το Bluetooth έχει πολλά στάδια. Θα δούμε και πιο... Λοιπόν, η εφαρμογή που χρησιμοποίησα για τη σύνδεση ήταν η S2 Bluetooth Terminal στο tablet. Απλά να πω ότι αρχικά, εφόσον είχα κάνει όλες τις παραμετροποιήσεις με το Bluetooth, έπρεπε να πω από τις ρυθμίσεις, να βρω το Bluetooth, το συγκεκριμένο, να κάνουμε την ανταλλαγή των κωδικών όπως κάνουμε όταν θα είμαστε με κινητά. Και τώρα πλέον είχαν συνδεθεί οι δύο μονάδες, αλλά δεν είχαμε φτάσει σε κατάσταση αποστολής δεδομένων. Η κατάσταση αυτή γίνεται μέσω της εφαρμογής, το οποίο
Θα σας το δείξω πιο μετά, αν γίνεται να μαζευτούμε λίγο, μέσω της εφαρμογής. Οπότε, το Arduino υπολόγιζε ποιο φάρμακο είναι, τοποθετώντας εδώ μπροστά στον αισθητήρα το φάρμακο. Επίσης, ο άλλος αισθητήρας, ο SAP, μετρούσε τις δόσεις και όλα αυτά σε ζωντανό χρόνο, live δηλαδή μόλις έβαζα εγώ εδώ πέρα το φάρμακο, κατευθείαν μου το τύπωνε στην οθόνη, το tablet. Έπειτα έκανα save αυτά τα δεδομένα με ένα συγκεκριμένο όνομα και ένα συγκεκριμένο path που είχαμε πει με τη Σμήνη, έτσι ώστε να μπορέσει να χρησιμοποιήσει κατάλληλα στην εφαρμογή της, που ήταν και η αξιοποίηση των αποτελεσμάτων που παρήγαγα. Εντάξει, θα είπε η Σμήνη για την εφαρμογή της, δεν θα τα ξαναναφέρω. Κάποια συμπεράσματα, εντάξει, νομίζω είναι ολοφάνερο ότι όταν έχουμε ένα ανοιχτό λογισμικό, όπως είναι το Android, ο καθένας μας μπορεί να κάνει μια εφαρμογή σπίτι του, και έχουμε και ανοιχτό υλικό, open hardware, όπως είναι το Arduino και όλα τα συστήματα των αισθητήρων του, μπορεί πραγματικά να κάνει σχεδόν το πάντα. Μπορεί να συνδυάσει και όχι μόνο για εφαρμογές υγείας, για οτιδήποτε. Πιστεύω ότι είναι ο κατάλληλος συνδυασμός για ερευνητικά πάντα και για χόμπι εφαρμογές, έτσι ώστε να εξελίξουμε την καθημερινότητά μας. Αυτά από μένα. Να κάνουμε και μία επίδειξη. Λοιπόν, εφόσον έχουν προηγηθεί όλα αυτά που είπα, βάζουμε τη τροφοδοσία στο σύστημα. Βλέπετε τώρα το Bluetooth, πιστεύω βλέπετε, αναποσβήνει ένα κόκκινο λαμπάκι, το οποίο σημαίνει ότι είμαι έτοιμος για να βρω τη MAC διεύθυνση που μου έχει πει. Μέσα από το περιβάλλον της συγκεκριμένης συσκευής, πατάω από μια λίστα, επιλέγω το συγκεκριμένο Bluetooth και περιμένω να συνδεθεί. Καταρχήν να πω ότι τώρα που το συνδέω με USB καλό δεν έχει καμία σχέση. Μπορώ να το συνδέσω και με μπαταρία, δεν έχει καμία σχέση με τον υπολογιστή. Απλά τώρα επιλέγω να δώσω τροφοδοσία μέσω του υπολογιστή. Ωραία, συνδέθηκε, δεν έκανα δύο προσπάθειες. Τώρα, μόλις περάσω το φάρμακο μπροστά στο το είδα, το πέρασα, μου έχει τυπώσει στην οθόνη ποιο φάρμακο είναι. Έπειτα, μέσα από τον αισθητήρα αυτό, να ανοίξω το κοινό. Όταν περνάνε οι δόσεις, από πάνω τυπώνει κατευθείαν τον αριθμό των δόσεων. Έπειτα ο χρήστης πατάει save στο συγκεκριμένο path που έχουμε πει και από εκεί πέρα αναλαμβάνει η εφαρμογή της συζήτησης. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ερωτήσεις? Όχι. Εντάξει. Θα ανοίξει την εφαρμογή S2 Bluetooth Terminal, επιλέγουμε το γραφικό περιβάλλον, τη συσκευή Bluetooth που θέλουμε να συνδεθούμε και περιμένουμε τη σύνδεση και βλέπουμε ότι έχει ανάψει το πράσινο λαμπάκι στο Bluetooth. Οπότε, τώρα μόλις τοποθετήσω μπροστά από τον αισθητήρα φωτός το φάρμακο, το Aerolin, θα δούμε ότι το έχει αναγνωρίσει και το έχει τυπώσει στην οθόνη μας. Και έπειτα και με τις δόσεις τυπώνει τον αριθμό των δόσεων. Έπειτα ο χρήστης πάλι από το γραφικό περιβάλλον της εφαρμογής κάνει save σε γνωστό path
με γνωστό όνομα, όπως βλέπουμε. Τώρα τα δεδομένα έχουν αποθηκευτεί και είναι έτοιμα να χρησιμοποιηθούν από την εφαρμογή Asthma Kits.